Yes, παιδιά, σήμερα θα βγάζουμε ένα βίντεο με τον φίλο μου τον Γιώργο. Γιώργο. Γεια σου παιδιά, και σήμερα πρέπει να σκοτώσουμε τον Ender Dragon. Σε ευχαριστώ πολύ. Wow. Είναι Diamonds. Είμαι φτωχός. Ναι, τα απόγευμα θα έχουμε πει. Πάρε λίγο. Δεν θα δίνω. Όχι, Φύγε, αλλιώς θα σε σκοτώσουμε. φύγε. Γιώργο, είμαστε πολύ φτωχοί. Κοίτα έξω πως είναι και κοίτα πως είναι το σπίτι μας. Ναι, είμαστε πολύ φτωχοί. Το μόνο που έχω είναι... Γιώργο, πού είσαι? Γιώργο, πού είσαι? Εδώ πρέπει να είσαι. Σίγουρα πρέπει να είσαι εδώ κάτω. Πού είσαι, Γιώργο? Θα πεθάνω. Γιώργο, πού είσαι? Εδώ είσαι. Wow! Γιώργο, γιατί καίγεσαι? Με έδειξε σε φωτιά. Είχε netherite armor. Ποιος? Να δούμε έξω. Όχι, διαμάντια. Κανένας. Πού? Ω, διαμάντια! Το βάλω στο Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Δεν πάνω σε το Ποιος είναι αυτός? Γιατί δεν ακούγεται? Πάμε πίσω κείμενα. Είναι κοντά το σπίτι. Πάμε. Μέσα. Γιώργο, πάρ' το διαμάντι. Κλείσε. Πού είναι? Σας έλειψα. Θυμάστε ποιος είμαι. Όχι, γιατί δεν Θυμάστε ποιος είμαι. Δεν ξέρουμε ποιος είσαι. Ποιος είστε? Τώρα θυμάστε. Θυμάστε ότι μ' αφήσατε σαν... Μ' αφήσατε μόνο μου. Όταν ήμουν Τρέξε! Τώρα θα πληρώσετε το τίμημά μου. Από τον πατέρα μου το Herobrine. Έχω μέσα σκοτάσα. Πάμε. Φόρτο. Γιώργο, γιατί έγινα kicked? Θα είμαι πιο δυνατός. Θα είμαι πιο δυνατός και από ποτέ. Όχι. Το σπίτι είναι κοντά. Ναι. Ω, διαμάντια. Δωρεάν διαμάντια, τέλεια. Γιώργο, δεν το βλέπω έξω. Γιώργο, δεν το βλέπω έξω. Είμαστε καλά, πήγε στο σπίτι. Πάμε μέσα. Πού πήγε ο άλλος? Δεν ξέρω πού είναι. Εγώ πάω να πάρω. Herobrine. Εγώ πάω να πάρω το. Μόνο να μείνω με τα διαμάντια που έχω. Γιώργο, ήρθε. Γιώργο, κάνει teleport. Είναι hacker. Όχι. Δεν είμαι hacker. Είμαι ο γιος του Herobrine. Είναι εδώ. Όχι. Είναι hacker. Δεν είμαι hacker, είμαι ο γιος του Herobrine. Γιώργο, βγες έξω από το σερβερ. Γιώργο, βγες από το σερβερ. Γρήγορα, βγες. Ευχαριστώ για τα τέλεια μου. Τώρα θα πετάξω έξω. Γιώργο, βγες από το σερβερ. Γιώργο, βγες. Βγαίνω. Μπήκα. Πουλάκια μου τώρα. Θα κάνω. Ακόμα ακούγεται.